Τι είναι ρε παιδιά, γράφει αυτό το πράγμα. Τι είναι. Ωραίο θόλωμα κάνει από πίσω, ωραίο. Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα κάνουμε άλλο ένα βίντεο με την Insta360 Luna Ultra. Αυτή τη φορά τη χρησιμοποιούμε και θα πούμε μερικά πράγματα, μερικές καινοτομίες και θα κάνουμε και demonstration, δηλαδή θα δείξουμε κάποια πράγματα που κάνει η Luna και είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Το βίντεο, όπως σας είπα και στην αρχή, το τραβάω με την Insta360 Luna Ultra. Έχω στα χέρια μου το χειριστήριο, την οθόνη της Luna, αλλά και χειριστήριο συγχρόνως, το οποίο αποσπάται και μπορώ να το έχω μαζί μου. Η κάμερα είναι, πόσα να είναι, ξέρω εγώ, 3-4 μέτρα. Είμαι στο zoom 3 αυτή τη στιγμή και εγώ από εδώ πέρα χειρίζομαι κανονικά το καδράρισμα της Luna. Αυτό το πράγμα είναι κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό και πάρα πολύ χρήσιμο, παιδιά. Γιατί μπορείς, όπως εγώ σε αυτή την περίπτωση, να έχεις μακριά την κάμερα και να καδράρεις ανάλογα με το τι θέλεις να κάνεις και τι θέλεις να δείξεις και πώς θέλεις να το δείξεις. Όπως σας είπα, έχω το χειριστήριο αυτή τη στιγμή. Θα πάμε να δείξουμε λίγο το zoom. Εγώ είμαι στο 3, δηλαδή είμαι με τον δεύτερο φακό, με τον τέλεφακο ας πούμε. Και αν πάω και κάνω μία κίνηση προς τα πίσω, θα δείτε ακριβώς πώς είναι το καδράρισμα και θα δείτε ότι αυτό το καδράρισμα είναι το 1x αυτή τη στιγμή. Δεν είναι τώρα για να παρουσιάσεις κάτι. Οπότε βλέπετε τι μεγάλη διαφορά κάνει με το να κάνω εγώ την κίνηση και να το πάω στο συν 3 που ουσιαστικά με κρατάει πάνω από εδώ και μάλιστα με το χειριστήριο μπορώ να φτιάξω και το καδράρισμα ακόμα καλύτερα και να το πάω λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω ανάλογα πώς θέλω να είναι, δηλαδή αν ας πούμε θέλω να με κόψει εκεί στα γόνατα περίπου. Επίσης αριστερά δεξιά, όπως βλέπετε, μπορούμε να φτιάξουμε κανονικά. Μπορούμε ας πούμε να με βάλω εδώ πέρα στο πλάι ή μπορούμε να με βάλω εδώ από αυτή την πλευρά. Ανάλογα πώς θέλουμε να το κάνουμε. Και αυτό, παιδιά, είναι κάτι πάρα πολύ βολικό. Αυτό εδώ το πράγμα και μόνο, δηλαδή η αποσπόμενη οθόνη, κάθετος χειριστήριο, κάθετος μικρόφωνο, είναι και μικρόφωνο, παιδιά, αυτό το πραγματάκι. Δηλαδή όταν το βγάζουμε από τη Luna, μας ρωτάει, θέλετε να το γυρίσω και σε μικρόφωνο ή όχι. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω βάλει το μικρόφωνο της Insta360 που έχει και το σηματάκι απάνω σας, το έχω δείξει και σε short κιόλας και παίρνουμε ήχο από εδώ. Αλλά εάν δεν το είχα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την αποσπόμενη οθόνη, κάθετος χειριστήριο, κάθετος μικρόφωνο για να παίρνω ήχο από εδώ. Είναι πολύ ωραίες καινοτομίες αυτές και πραγματικά πιστεύω ότι η Insta360 εδώ σκόραρε κυριολεκτικά. Καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο και έτσι όπως μιλάμε θα σας βάζω και μερικά πλάνα που τράβηξα. Βέβαια δεν έχω κάτι το φοβερό να δείξω εδώ. Παρ' όλα αυτά μπόρεσα και πήρα μερικά πλάνα πρωινά βέβαια από κάποια κτίρια και θα βρω και κάποια σημεία να τραβήξω μερικά πλάνα απογευματινά εκεί πέρα που πραγματικά ο φακός, ο αισθητήρας μάλλον της μίας σίντσας της Luna δίνει το 100%. Μία κάμερα λοιπόν η οποία εγώ αυτές τις μέρες που τη χρησιμοποιώ πραγματικά έχω πάθει σοκ κυριολεκτικά. Ξέρετε πολύ καλά ότι το κανάλι επικεντρώνεται στα drones, επικεντρώνεται στη χρήση των drones, στο πώς να χρησιμοποιούμε τα drones και διάφορα τέτοια, αλλά η Insta360 μας έστειλε αυτή την κάμερα και πραγματικά μου είναι σαν η Insta να μου έδωσε ένα χαστούκι στο κεφάλι και να μου είπε ξεκόλα υπάρχουν και άλλα πράγματα κυριολεκτικά. Και τώρα ανακαλύπτω σιγά σιγά το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια κάμερα, εγώ θα το πω εδάφους, γιατί στο κανάλι δείχνουμε κάμερες οι οποίες πετάνε, δηλαδή drone. Η Luna έχει διάφορα προφίλ χρωματικά μέσα, συγκεκριμένα έχει 3 αν θυμάμαι καλά. Έχει το normal, το κλασικό δηλαδή το οποίο το τραβάμε και δεν αγγίζουμε καθόλου. Έχει ένα το οποίο το λέει Dolby κάτι, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, και έχει και το iLog, το οποίο είναι το D-Log το γνωστό και το οποίο είναι αυτό που τραβάω αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο. Εγώ έχω θέμα με το D-Log, δηλαδή όταν μπορώ να τραβήξω D-Log θα τραβήξω D-Log γιατί μου δίνει μια ελευθερία κινήσεων στον χρωματισμό αλλά και στο πείραγμα της εικόνας. Παρόλα αυτά όμως η Insta360 έχει ανεβάσει στην ιστοσελίδα της έτοιμα loot τα οποία τα φορτώνουμε στο πρόγραμμα που κάνουμε το editing και εκεί πέρα απλά πατάμε ένα κουμπάκι και μας χρωματίζει με την κανονική, δηλαδή μετατρέπει το iLog
footage, το iLog video αυτή τη στιγμή που έχουμε εδώ. Δηλαδή εσείς βλέπετε κανονικά χρώματα, αλλά θα σας το γυρίσω και τώρα μάλιστα, θα σας το γυρίσω λίγο να δείτε πώς είναι το iLog. Οπότε τώρα αυτή τη στιγμή θα βλέπετε πώς είναι flat αυτό το προφίλ και δίνοντάς μας η Insta360 στην ιστοσελίδα της έτοιμα loot, βάζουμε μέσα και μετατρέπουμε το χρώμα, μάλλον τη χρωματική παλέτα σε αυτήν εδώ που βλέπετε τώρα, που είναι η κανονική και βλέπετε φυσικά και από την αρχή του βίντεο. Κάτι άλλο, παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι και το zoom. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι 3x, αλλά μπορώ να το φέρω λιγάκι πιο κοντά και να πάω, κάτσε γιατί ήρθε και μίγα, και να πάω να σας δείξω για να δείτε για τι κατάσταση μιλάμε εδώ πέρα. Εδώ είμαστε στο 12x και αυτή τη στιγμή σας δείχνω το μικρόφωνο της Insta360 που έχω βάλει απάνω και το σήμα του καναλιού. Αυτό είναι φοβερό. Είναι σαν, δεν ξέρω, μπορεί να είναι e-paper το συγκεκριμένο. Όσοι γνωρίζουν ξέρουν ότι το e-paper είναι οθόνες οι οποίες είναι διαφορετικού τύπου από τις LCD ή από όλες τις υπόλοιπες που έχουμε συνηθίσει, αλλά είναι και έγχρωμο, δεν είναι ασπρόμαυρο. Πάμε πάλι πίσω και ερχόμαστε πάλι στο 3x, το οποίο είναι το καδράρισμα που έχω διαλέξει για το σημερινό βίντεο. Ένα άλλο πραγματάκι που θα ήθελα να σας πω, παιδιά, για τη Luna είναι ότι ναι μεν έχει εσωτερική μνήμη, αλλά καλό είναι, και αυτό το κάνω σε όλες τις κάμερες εγώ, καλό είναι να χρησιμοποιείτε κάρτα μνήμης έτσι ώστε να διευκολύνετε τους εαυτούς σας. Γιατί έχοντας SD κάρτα την αφαιρείτε όταν έχετε γράψει, τη βάζετε στον υπολογιστή και περνάτε τα αρχεία σας εύκολα και γρήγορα. Κάτι το οποίο το κάνω πάντα και κυρίως για ευκολία, έτσι, γιατί τα αρχεία αυτά είναι μεγάλα. Από εκεί και πέρα, άμα θέλετε να τα δουλέψετε στο κινητό, μπορείτε να τα μεταφέρετε κλασικά με Bluetooth μέσω της εφαρμογής της Insta360, η οποία είναι πραγματικά εντυπωσιακή και είναι πάρα πολύ προσεγμένη και μπορείτε να περάξετε και ρυθμίσεις για την κάμερα κτλ. Αυτά ήταν μερικά πράγματα που ήθελα να σας πω για την καινούργια Insta360 Luna Ultra. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!